Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube, και σήμερα σας κάνουμε ένα βίντεο μαζί με τον φίλο μου Δολοφόνος 21 που είναι εδώ, που δεν έχει μπει, και το Project Z που είναι ο ξαδερφός μου Γκάνσερ. Δεν έχουν κανάλι στο YouTube, μακάρι να είχανε. Ακούτε τα σκυλιά μου από πίσω. Εγώ παίζω Poppy, κλασικά. Κοιτάξτε, Angel Jack. Καινούργιο skin του είναι. Όχι ρε παλιό. Εγώ δεν το έχω ξαναδεί. Ούτε στον Jackson δεν το έχω ξαναδεί. Δηλαδή όταν είχα πάρει το skin του. Είναι παλιό, είναι παλιό. Δεν παίζουμε rank γιατί δεν είναι 20 level, αλλά αυτός είναι gold. Κοιτάξτε εδώ, είναι gold. Ενίκο, πού είσαι? Άννας, πήρε φιόρα, θα μου έρθει μαζί το bot, το ντουμπάκι, θα μου πάρει τα kill όλα. Έχω να παίξω κάτι, ένα χρόνο. Τι θα έχω mid? Τι θα έχεις mid, σου πω. Θα έχεις Να παίξω ένα χρόνο. ή Γιασούο. Ή όχι, η Γιασούο λογικά θα πάει top. Δεν ξέρω. Έχουν όλοι teleport. Είναι βλάκες, δεν ξέρω. Εμείς είμαστε ranked, αυτοί δεν ξέρουν. Ωραία, που ήθελα να έχω κι εγώ teleport, αλλά το ξέχασα. Ερίκο. Έχω ξεχάσει να παίζω, Εντάξει, γιατί ξέρεις ποτέ. Όταν σε γάμισα όμως, φίλε, έκλειγες. Γιατί βρίζεις. Sorry. Sorry για την βρύσια, παιδες. Παίρνεις. Έλα bot ρε γυφτέ. Έχω να παίξω 1000, πολύ καιρό. Το βλάκα. Το βλάκα. Γιατί δεν έχεις Ερίκο, τι? Γιατί σας έχει βάλει. Ναι. Ναι. Το Πάτα ίντερνετ. κλικ. Ωραία. Για σου έχω. Στο πω. Και είναι άχρηστος. Έχω μπάσταρδο. Εννοώ μακαρόνια. Tweet. Πάρτι μου. Μια σπίρα στο κεφάλι. Και μόλις με έβαλε. Μην πεθάνεις. Δεν θα πεθάνω. Σολό. Δεν θα πεθάνω. Λόλο. Έλα, ρε. Πώς φτιάχνω την κάμερα, ρε μαλάκα, έχω ξεχάσει. Θα έρθεις Με τώρα εδώ. το... Με το ύψιλον. Το υψηλόν. Ναι, έλα εδώ τώρα. Με την κάμερά σου τώρα. Είναι Δεν το δύο. φτιάχνεις. Το έφτιαξα. Έχω να παίξω πολύ καιρό, έχω ξεχάσει τα πλήκτρα. Γιατί όταν έπαιζες ήξερες τα πλήκτρα. Ναι, Γιάννη, τα ήξερα. Άλλο Τι είχα αυτό. πάρει. Έχεις πάρει ποτέ 5 kill. Σιγά μην έχεις πάρει. Άμα δεν μου το έκλεβες θα είχα πάρει με ζήν, βλάκα. Δεν στο έκλεψα ρε φίλε, ο τύπο. Δεν Ένα όρμα. Βρίσκω 4 άτομα μου παίρνουν. Όρμα. Όρμα. Σοκόλα. Μην φιντάρεις. Βοήθα. Κάλυψε με μια, θέλω να το βάλω κανονική χρήση. Ποιος μου τα έχει αλλάξει εδώ πέρα. Εγώ. Βοήθεια. Θα με Σίγουρα, πάρει. μαλάκα. Κάτσε λίγο που σ' αρέτους εδώ. Πού σ' αρέσει εδώ, πού σ' αρέσει εδώ. Φυσικά είτε φεύγουνε. Twitch. Υπάρχει μια Φύγε, σπίρα στο φύγε. κεφάλι. Υπάρχει μια σπίρα μου στο κεφάλι, βλακά. Να πάρω την ήρε φίλε, τους έχω ντάμπι. Την κάνει τους έχει double. Αν πάρεις W report έχεις το πολύ πολύ. Γιατί? Ας το Να είναι άκρη βρε βλάκα Γιάννη χοντρούε. Ρε, ξεκόλα λίγο. Ναι ρε εντάξει για πλάκα το λέω ερήμη. Άρχισα να κάνω βίντεο μαζί σου. Έχω και ώρα να παίξω. Αλλά εντάξει θα το μάθω, θα το κτιμηθώ. Ναι, γιατί όταν έπαιζες ήξερες. Άντε πάλι, Γιάννη. Έλα όρμα τώρα, όρμα. Έλα εδώ πας. Όπα, θα πεθάνω. Εγώ πέθανα. Ναι, πέθανα. Ωραίος ρε. Ρε μαλακα. Τι το φιντάρεις? Α, Αφού το φίνταρε και εκεί που είχα λίγη ζωή έφυγα. Τι είπε τώρα. Ήθελα να Τι είπε φύγω. τώρα. Ναι. κοίτα λίγο τι έστειλα στο chat, Γιάννη. Περίμενε, θα το δω. Μην σκάς
Τι έστειλες, μη σκάς. Σκάς θα το κόψουμε στο μοντάζ. Αφού Ναι, φύνταρε για- Twitch ο βλάκας. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα δεις, θα το κάνω κάρτο game. Τι θα κάνεις? Κάρι το game. Άκουσε, άκουσε, απλώς δεν ήθελε να ακούσει. Αυτό ήθελα να δω, άκουσα καλά. Είναι δύσκολο το LOL. Και λένε ότι δεν υπάρχουν και ότι υπάρχουν θαύματα. Ρε φίλε, δεν θέλω να τους ορμήξω, αλλιώς θα με πάρουνε. ήταν αυτό? Ήταν δύο ρε φίλες στο κολυντάκι και αρχίσανε τις δουλειές. Μου ρίξανε, αλλά τις έφαγα κιόλας. Α, σου ρίξανε και τις έφαγες και όλα γάμο. Είδες πόσο καλός είμαι στο ξύλο. Είμαι 3, Ερίκο, βουλά. Βουλά, τι το βουλά? Η βούλα ρε. Γιάννη, βουλάμε. Βουλάμε και κλείσε με στην αγκαλιά σου. Θα με δει, χάνομαι στον νερό. Λες μωρέ. Δεν ξέρω. Ο Γιάννης είναι κάτι τερημένο. Μαγιά. Δεν ξέρω γιατί. Εγώ τι να πω που είναι και εξάδελφος. Ρε φίλε, ξέρεις τι λένε. Γιατί πήρα ξέρω τώρα, τι ρε, λένε. μου κάνεις Πες τη φράση ρε. Πάρε φράση. Ευχαριστώ Γιάννη. Πάμε, πάμε, όρμα. Μας καμίνει τι ορμήξεις, να- τρολάρω. Τρολάρεις. Μην αφήνεις τον βλάκα του Twitch να φαρμάρει. Να φαρμάρει κιόλας. Πάρ' το να πέθανα. Τους έχεις. Σιγά που τους έχεις. Ναι, Τρέχα ξέρω. μακριά. Πάρ' τη ζωή σου, τη ζωή. Δεν έχω. Τι έχεις? Δεν έχω να κάνω ζωή. Εγώ Είχα. κάνω πάρει. Γεια σου Αργύρι με το κάρι. Τι σακάρι. Τι σακάρι που τσικάρι. Γιάννη, άμα έρθεις πιστεύω πως τον έχεις τον Twitch. Όχι, τώρα πήρα και κάτι αντικείμενα ίσα για να σκάσω damage. Πως, το παλιό το σφυρί που έσκαγε το πολύ damage στους γύρω, γιατί δεν υπάρχει. Γιατί τώρα έβγαλε καλύτερη σκηνή. Αλλά έκανα βλακία και αντί να... Έρχομαι. Ιστορία. Μην το πάρεις. Εντάξει, είδες, απλά βοήθησα. Τι μαλακία έκανα. Δεν ξέρω. Είναι κανείς εδώ, όχι. Έλα εδώ. Είναι Twitch με λίγιο HP. Με φοβάται ο μπάσταρδος. Εντάξει, εγώ σκοτώνω λίγα μινιόν. Κάρι. Κάρι το... Έκυψα κατά κάρι του game. Τον μπάσταρδο έφυγε. Πες τα σκυλιά σου να το βουλώσουν λίγο. Άστα μωρέ, χαιρετάνε. Χαίρετα. Αγιαπή. Να το σφύρι. Σκάσε. Θόρ. Πάρω. Άρα για Γιατί τα αυτό άλλα- το Τρέχα. Twitch μπαστάρδι. Είμαι αργή. Βοήθεια. Να έρθω. Άρχες. Ω, καλά. Έλα πίσω. Θα πεθάνω. Γάμισα. Σε βίντεο γαμάω κιόλας. Μου έχεις κλέψει το kill, το έχεις Δεν σου καταλάβει. κλέψα κύριε. Βούλωσέ το. Ήταν δικό μου και το ξέρεις και βούλωσέ το αυτή τη στιγμή. Σε οκ? βοήθησα. Αργύρι, Έλα. παίζεις καλά. Μπορούμε να... κάπως. Η ulti μου εντάξει, είναι πιο 2-2 σκακά. έχει. Εγώ έχω 2-2-0. Εντάξει, τουλάχιστον τα πάω καλά σε βίντεο. Να μην κάνουμε Όχι ρε difference. μαλάκα, έκανα μαλακία, έκανα την ulti. Γεννήθηκες. Α, όχι, για άλλη μαλακία μιλάς. Πώς πέθανες ρε ψοφίμη. Α, μπράβο σου. Τα minion. Ούτε καν. Όχι, το τάρετ. Έλα, όρμα. Απλά. Τι να ορμήξω ρε, δεν έχω ζωή. Πάω για restore. Restore. Γιάννη, είσαι 4 level και έχεις πάρει 2 kill. Πώς το βλέπεις αυτό? Πόσο του σκάσα! Πού σκάσε. Πρέπει να δεις damage που σκάσε. Θες να έρθω. Αν θες έλα να πάρεις και kill. Ωραία. Αυτό.
Αυτό με έκανε να θέλω να έρθω πιο πολύ. Ρε, ξέρεις πόσο damage έσκασα σε Twitch. Με περνάει και 2 level. Με περνούσε εκεί ένα. Μπράβο, για το είπες και εσύ μόνος σου στον Twitch. Γάμο. Θα σε σκοτώσει. Δεν πειράζει. Έχω 3-3-3-0. Τυχαίο που Τον ποτέ έχω. δεν έχω βοήθειες. Αφού Μπράβο βλέπεις ρε παπά. Αργύρι. Ευχαριστώ που ξεκίνησες το ulti. Ωραία, τώρα πήρα λίγο και για αρπαγή ζωής. Για ρε παγί ζωή. Lifestyle, εντάξει, όπως αγγλικά για να μην κοροϊδεύει ο Μπάμπιας. Όχι, σε κοροϊδεύω επειδή το είπες στα αγγλικά. Ο Μπάμπιας. Γιατί. Μου άρεσε και μπράβο που το είπα. Δεν είσαι καθόλου αστείος. Τον έχεις, τι κάνεις ρε γύφτε. Θέλω να έρθει λίγο το να βγάλω και την ulti του λέω. Όχι, θα βγάλω εγώ πρώτος ulti για να το στανάρω. Για να το χτυπήσει μετά από όλες τις μεριές. Από όλες τις μεριές. Έλα πάμε, όρμα, όρμα. Είσαι 7 level, πότε πρόλαβες ρε έχω την Μπάμπια. Sorry κιόλας, αλλά σε βοηθάω. Βασικά, ναι, το κάνω. Πρόσεχε το Twitch, μπορεί να είναι κάπου εδώ αόρατος. Ω, Σόφα. σκάσε Αργύρι. Γεια σου ρε καρκίνε. Όπα, τους Έτσι είναι έχουμε. το όνομά σου, το ξέρεις, Τι. Ναι ρε. Έτσι είναι το όνομά σου. Αφού όλοι καρκίνο τον φωνάζουνε. Έλα, έχει ζωή. Έχει ζωή να όχι. κάνεις αν χρειαστεί. Οκ. Θες να έρθω. Όχι, τους έχουμε. Επειδή τους έχετε, γι' αυτό το λέω. Αυτό έπρεπε να ήταν αστείο τώρα. Ναι, εσύ. Ο Αργύρης τώρα στεναχωρήθηκε. Μπαστάρδι είναι πετυχαίνει με την αναπτύτη, τι είναι, τι του. Άι. Ένα ή άι λες τώρα. Τους σκάσα μια σπιτίλα. Ένα. Μ' αρέσει που το λέει μες στο chat. Έλα, όρμα, έχω ulti. Και η ulti θα δεις τι σκάει. Βγάζει ένα σφυρί μέσα από το έδαφος. Πάμε. Περίμενε όχι να πάω λίγο 7 level. Άσε με να πάρω τα minions. Αργύρι, γιατί. Όχι, τι μαλακία έκανα. Ας το πάει πίσω της. Πάει Γιατί πίσω. δεν ήρθατε. Ε, Έρχεται Ρέγκαρ. Έρχεται Ρέγκαρ. Έλα εδώ, έλα Πού εδώ, τον έλα είδες? εδώ. Θα του στήσω καραούλι. Πού είναι ο Ρέγκαρ. Έρχεται. Από πού. Από εκεί, τον είδα. Ρε Αργύρι. Αργύρι. Πείτε στο κάτω μας. Αργύρι. Σκάσε. Αλλά περίμενε ένα. Τι θα κάνεις ρε βλάκα και φταίς. Δεν μπορώ να έρθω. Εντάξει. Τον έχεις, έλα. Τους κάσα που τους κάσα τόση ζωή, μην το κάνας πράγμα. Μπράβο! Έλα που το έκανα και τόση ζωή, παραδέξου το αυτό. Είδες πόσο τους έκοψα. Εντάξει, τι λες. Ναι. Βασικά Πώς εγώ φαίνεται, του. βλάκα? Ήταν κι άλλος εκεί πέρα, ρε. Ποιος? Ο τέτοιος ήταν. Πες τον τον μπάσταρδο. Ο κανένας. Όχι, μωρέ. Ο φαντασματάκης. Ναι, μπράβο. Και δεν είχα εγώ καθόλου Nocturne. Δόκτωρ. Είδες ακόμα τις μόνες παίχτες, βλάκα, και έχω να παίξω και κάτι Βασικά το χρόνια. διάβασες έτσι. Όχι, το θυμόμουν. Στορκίζομαι. Ρε Αργύρι. Μαρίνα, τον παπά το ξύπνησες. Σκάσε. Καλά. Ενίκο, βοήθεια. Έρχομαι. Όχι ότι δεν τους έχω, απλώς δεν έχω ulti. Μαλάκα πόσο τους μαλάκα. κάσα. Έκανα μαλακία. Θα μου δεις πήρε το αυτή βίντεο τώρα. μετά να δεις πόσο έσκασα με μια σειρά κινήσεων που ξέρω. Σου πω. Ναι, ειδικά αυτό κιόλας. Δες το βίντεο ρε φίλε να δεις πόσο έσκασα. Κόμπο. Κόμπο. Τι έκανα εννοεί. Κρύψου τα πράσινη. Εντάξει, Γιάννη. Μου κλέψε λίγο το εκεί. Όχι, καλά έκανε. Πήρα πάντως Δεν το σου κόμπο. κλείψε. Δεν πήρες βοήθεια.
Ναι, το ξέρω, πήρα bounty όμως. Ενώ πήρα... Ναι, κατάλαβα. Μπράβο ρε Αργύρι. Μετά θα αλλάξω παίχτη. Γιατί δεν μιλάς. Βάρα, γρήγορα. Μιλάνε στο τηλέφωνο. Το διαβάζω, δεν είμαι μαλάκας. Έλα, σπάστο. Έσπασε. Έλα, ένα minion θέλω για να πάω 8, εντάξει. Μπράβο ρε Αργύρι. Α, πέθανες κιόλας. Ας τον να έρθει. Α, ήρθε και ο ξαδερφός μου, θα τον είσαι εδώ και ώρα. Όχι, το ξέρω. Τραβάω βίντεο ρε έξυπνε! Κοιμήτη. Κάρι. Θες να ορμήξω. Όχι. Έλα, τους έχεις! Όχι, αυτό δεν τον έχεις! Δεν πειράζει. Τι! Α, ο Ρέγκαρ, γάμο το σπίτι. Συγγνώμη παιδιά για αυτό που ήρθε ο ξαδερφός μου, αλλά... Εντάξει μου. Και the comeback. Γιάννη, αυτό ψηφάγος ίδρα είναι το τέτοιο, έτσι. Α, το χαρακτάκι ζωής, εντάξει. Ωραία. 1, 2, 3. Όλε, πεθάνε. Ο Αργύρης θα κάνει κάρι το game. Έχω 3 kill, 5 death, 3 βοήθειες. Παραδέξου Ερίκο, δεν κόβω πολύ γενικά με την... Έχω 2 kill, κάτσε, τα μεσαία είναι τα death, έτσι. Ναι. 2 kill, 3 death, 2 βοήθειες. Εγώ έχω 3 βοήθειες και μιλές εγώ σου κάνω οικίες μετά. Έχεις 3 βοήθειες από την Αργύρη, από μένα δεν έχεις. Από μένα έχεις κάνει μόνο μία, αυτή την τελευταία. Εντάξει, εγώ κάνω κάρι. Αλλά ο Αργύρης... δεν θέλω να κάνω εγώ κάρι, εγώ τραβάω βίντεο. Άλλος. Είσαι άχρηστος όμως. Τι άχρηστος ρε βλάκα. Εντάξει, Πρώτα απ' όλα, γιατί πάτε μόνο στον bot. Πού να δεν πάω. ξέρω. Ο Ερίκο Nocturne πάνω, Γιάννη, εδώ πέρα είναι τέτοιος. πήγαινε εσύ. Έρχεται Είναι ένα Αργύρης, γατάκι εσένα. εδώ. Τι κάνεις ρε γατάκι ψωμί, τι κάνεις. Ρε ψωμί. Ψωμί τον είπε. Σ' άρεσε Γιάννη. Στα πράσις. Ξέρουμε που είναι. Με βγεις ρε βλάκα Αργύρη. Τον σκοτώνω κι έτσι. Αυτό γιατί το έκανα. Κοίτα, κάτσε. Και μέσα στο turret κιόλας. Έλα Στο πάμε να turret, πάρουμε turret. turret. Turret λέγεται. Τάρετ λέγεται το γαμίδι. Σε μένα ορμάει ρε φίλε. Είναι το πιο μικρό level. Πάμε στο turret. Turret λέγεται. Turret, ναι, καλά. Κοίτα πώς γίνεται. Γεια. Με μια κίνηση δεν πρόλαβα να κάνω την κίνηση, ορκίζομαι. Κάτσε, Αφού κοίτα, εγώ το κοίτα. σκότωσα. Εγώ το σκότωσα, εγώ πήρα 81. Τι κάρτα, έτσι κάρτα. Ω, καλά ήρθε η άλλη. Εγώ είμαι εδώ στα πράσινα. Ναι, Αργύρη, έλα εδώ. Τρέχα πίσω. Φεύγω. Κάτι δεν έχει πει. Α, έχασα το κόμπο. Εγώ γιατί κρύβομαι εδώ και δεν παίρνω τίποτα. Είδες τη σκάλι. Ουί. Το περίμενα. Έτσι γίνεται ρε. Μαλάκα Γιάννη, εντάξει. Μπράβο. Ναι, μπράβο Γιάννη, ωραίο, το κλέψεις, αλλά δεν μπορείς να κλέψεις άλλο. Γιάννη, δεν μπορείς να κλέψεις άλλο, ρε. Α, είδες. Ρε sorry. Νόμιζα Ρε ότι θα σε έπαιρνα. Σούρι. Ναι, μπράβο, κλέβεις τριπλή, μπράβο, ρε. Δεν θα έπαιρνες τριπλή, διπλή θα έπαιρνες. Εντάξει, θα έπαιρνα διπλή. Μονοπλή. Διπλή Μονοπλή. θα έπαιρνα, ναι. Μία θα Μαλάκα. έπαιρνες και ήρθε ο άλλος μετά και τον πήρα εγώ. Τώρα Αυτό το εγώ λέω σε βοήθησα, μωρέ, και στα δύο. Όχι.
Ναι, αφού από 2 πήγα 4. Καλά, ο Twitch δεν μου κλάνει μία πια. Εντάξει, σταματήστε λίγο. Sorry. Όχι, δεν το Πάντα αυτό κάνει μωρέ, γι' αυτό σταμάτησα να παίζω LOL, επειδή έχω σένα το μαλάκα να μου κλέβεις τα kill. Μη βρείτε. Το μαλάκα, εντάξει παιδιά, sorry Όχι, εντάξει, είναι το μαλάκα επιτρέπεται. Αλλά sorry, Επιτρέπεται, λέει. θέλω να πάρω kill να διορθώσω το σκορ μου. Θα διορθώσει το σκέρ μου. πόσο σκορ έχεις εσύ? 2-4-4 και αυτό σημαίνει πρέπει να κλέβεις τα δικά μου τα kill. Ωραία, τώρα θα σε βοηθήσω να πάρεις εσύ το kill. Έτσι παίζω. Καλά δεν ξεχάνεις το σιγά. Τραβάω βίντεο, ξέρεις. Πρέπει να έχω κάτι παραπάνω. Τραβάω βίντεο ξέρεις, δεν έχω κάτι παραπάνω πρόβλημα. Θες να τον πάρεις εσύ αυτόν? Τι? Θες να τον πάρεις εσύ τον Νόρτς? Κώστας. Μετά θα πάρω γκνάρ για support. Μετά εγώ είναι το τελευταίο μου μάτι που έχω μπαν. Να έρθω ή τον έχεις? Έλα μωρέ Γιάννη τώρα κι εσύ. Εντάξει, τον έχεις. Ωραίος. Δεν θα σας αφήσω κανένα να έρθει να σας πάρει. Έχω καιρό να βαρέσω να παίξω ένα fight με το Γιάσο. Και τι Πριν έγινε, λίγο τον πήρες? έπαιζες. Ναι, Όχι, τώρα εννοώ, σε αυτό. πάρε εσύ τα minions για να έχεις. Ω, fuck. Εγώ θα είμαι εδώ τριγύρω να βοηθάω. Ού, φίλε, Το έψιλον και Dragon μόνο. το σπάσαμε. Α, Ποιο? το σπάσαμε. Το Dragon. Ποιο Dragon? Το δράκο πρέπει πλάκα, το δράκο. Είπες το Dragon το σπάσαμε. Τι να το Ω, σπάσαμε, sorry, εσύ? ναι. Σπάσαμε. Το σκοτώσαμε. Έλα, όρμα, γύρι, όρμα, ορμάω. Τι όρμα, ρε πλάκα, είναι. Twitch, μου κήρυξε 1000 οξύγαμο. Βοηθάτε λίγο όμως, Γιάννη. Μαλάκα, πώς το ακούσες? Πέθανες. Εγώ, ναι. Sorry, Νικό. Πεθάναμε όλοι. Αφού ξέρω εγώ μπήκατε όλοι Εγώ μόνοι βασικά σας. μπήκα και άρχισαν όλοι να παίρνουνε. Ναι, εσύ. Εντάξει, sorry. Εσύ πρώτα απ' όλα γιατί παίζεις AD. Ναι. Άσε με. Ωραία. Ωραία. Καλό ματσάκι είναι, εντάξει. Μπορώ... Καλό ματσάκι είναι για σένα, επειδή κλέβεις τα kill. Έχω 5 βοήθειες. Έλα, Πόσες βοήθειες έχεις? 4. Εγώ Μην μιλάς 4. καθόλου. Ναι, μιλάς καθόλου Εγώ εσύ, τις είσαι- περισσότερες. Πόσες? 2. Μπράβο, Αργύρι. Ξεσχίζω. Support παίζω. Σκάβει πολύ damage η Poppy, ρε φίλε. Δεν μπορώ να το υπολογίσω. Δίπλα σου είναι ο Nocturne, το είδες. Μου ορμάει, ρε φίλε. Λες και έχει ελπίδες. Ότι ξέρω εγώ σου κάνει αυτό το fear και μετά σου ξανάρχεται και εμένα το κάνει αυτό. Με ξεπερνάει. Και δεν το σκάσα, μόνο την Q έσκασα. Το είδες. Μόνο Q έσκασα, τίποτα άλλο. Από κίνηση δεν πρόλαβα. Πάω να σπάσω πύργο. Οπ, ποιος μου έρχεται. Ω, Τζίνς. Τζίνς λέω. Τι λέω ρε μαλάκα, τι λέω. Twitch. Ναι, Twitch, ναι, μπράβο. Τον έχεις, μπράβο. Εντάξει. Τι Ναι. Twitch ρε βλάκα. Ναι, μπερδεύτηκα μωρέ. Ωραία, πάω λίγο Rengar να τον πάρω στο top. Είναι δύσκολος ο Rengar. Καλά, να μην πιστεύεις. Έχω και ult. Και έχω και γέμισμα ζωής, έχω και flame. Ignite. Θυμάσαι Ρίκο. Ignite. Ναι. Ας μου έρθει. Πόσο το σκάσα! Θα δείτε το βίντεο ρε φίλε, να δείτε πόσο του σκάσα. Εγώ το είδα. Πώς το σκότωσε. Γάμο. Θες να δεις ένα ρίλι. Θα μπορούσα να στο κλέψω, αλλά λέω άστονα. Ναι, είδες πόσο πολύ του σκάσα όμως. Πολύ ήταν αυτό ή λίγο. Βασικά είχε ένα 9. Λογικό. Ναι, όμως καλό δεν ήταν αυτό που του σκάσε το πολύ. Του σκάσα με μία. Ο Rengar. Έχω 600 pings. 500. 600. Εντάξει, θα σου μειωθώ. 700. Ηρέμησε. 800. 900. 1000. Πάω top. 1200. Το σκυλί μου είχε κλειστεί απ' έξω. 1300. Εντάξει, σταμάτα. Το θες εσύ Έρικο αυτό το kill. Ναι, φύγε.
Όχι, εντάξει, θα σε βοηθήσω. Όχι τον μπάσταρδο. Αν μπορείς να του κάνεις τα κινητοποίηση, αλλά εντάξει, γάμα. Έλα εδώ ρε βλάκα, τον έχουμε. Εντάξει. Τον έχουμε. Πάμε Αργύρι. Παίρνουμε Μπάρον. Πλάκα κάνω, μην το διανοηθείτε. Παίρνουμε να πάρουμε αυτό. Έχει φύγει όχι. Έλα δες. Πάρ' το. Sorry. Έλα πάρε λίγο, φάρμαρε λίγα minions. Ναι, άστα μου λίγο να περάσω level. Αυτό Ναι, είσαι. Γιάννη, μπράβο ρε. Φοβό, λαγκά. Πέρασες level ρε. Ναι ρε. Αυτό. Και πάλι παίρνεις. Η Χίμπιτορ, πότε προλάβαμε ρε. Ναι ρε, στο πω. Πάμε bot κι εμείς. Συνεχίζω μid εγώ. Αφού δεν σου έρχεται κανένας, το ξέρεις. Δεν σου έρχεται και κανένας. Εντάξει ρε. Εγώ θέλω να πάω bot μας και πάρω και κανένα kill. Να διορθώσω λίγο το σκορ. Ω, Twitch. Τι μαλακιά που κάνει λόγο. Έτσι και μου το πάρεις. Έχω έναν Κοιτάξτε διασούρο. λίγο στο chat. Μπάσταρδε! Και είναι πίσω σου εδώ. Εδώ, πάμε μαζί. Χαχα, χαίστηκε. Πάμε εδώ. Αγάπησα. Α! Δεν μπορώ να σου πάρω το kill. Δεν έφτανε η Q μου. Ρε κακομοίρη. Δεν έφτανε η Q μου. Θα σου πάρω το kill. Πάμε. Ναι, το πήραμε το game, εντάξει. Εντάξει, και να έρθεις εσύ. Ρε βλάκα! Καλά, είσαι ηλίθιος. Ναι, είδες Αργύρι πώς είναι τώρα. Όχι, δεν μου πήρε το kill. Ήμουνα εκεί πέρα που πήγαινα να το βαρέσω, να του κάνω το τελευταίο hit και πάει και σκάει έψιλον. Ναι, σου κλέβει το kill. Τι λέω εγώ το εγώ. Δεν με Έχεις ενδιαφέρει και το πολύ λίγο kill. HP. Θα το σκότωνα, Γιάννη. Ναι, αυτό είναι. Όταν θα το σκότωνες, εγώ φοβάμαι μη σε πάρουν οι άλλοι. Κι αν θες να πιστεύεις. Κοίτα αυτό που μου τα κλέψε και οι δύο ρε μαλάκα. Και τα δύο μου τα κλέψε. Έλα ρε μαλάκα. Ποιος θα κλείψε καλιστά. Ναι. Triple kill. Πήγαινε πάνω αυτό, πάρε αυτό, τον... και αυτό. Το Rengar, πήγαινε πάρε το Rengar, πήγαινε πάρε το Rengar. Το που είναι το. Πρώτου τον πάρει ο Ζιντζάο. Ναι καλά, ούτως το λαγού μου ζητά. Πάλι. Έχω βγάλει καλά items, έχω 18-7. Μην πεις ότι δεν βοηθάω ρε φίλε. Μπράβο ρε. Μα σιγά με την αφήσω όμως να κλέψει kill. Δεν πουτάνα. Αφού σκότωσες αυτό να είναι καλό ήταν. Ερικό, έλα. Ναι. Τώρα θα ορμήξουμε σε όσους βγουνε και θα τους πάρουμε, οκ. Δηλαδή, να σου έρχονται 2-3. Έρχομαι κι εγώ, γύρνα προς τα πίσω. Α, είναι και ο τέτοιος εκεί, όρματο. Όλο! Έλα δεν κλείει. Α! Τώρα το μαλάκα. Τι θα μου έρθει. Τι πιστεύω ότι θα μου έρθει. Ω! Μου το πήρε το δες. Όχι. Μαλακές επιστρέφονται. Μην κερδίσουμε ακόμα. Καθίστε να πάρουμε κι άλλα κλείσει. Εγώ το παίρνω. Τώρα στόχο, Τέλος. GG, MLG, no scope.
Θα Αυτό πέσει ήταν και. το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe και ένα like στη Facebook page. Ωραία,